Κάθε γυναίκα γνωρίζει τη σημασία των περιποιημένων μαλλιών. Το να διατηρείτε τη βούρτσα των μαλλιών σας καθαρή είναι ζωτικής σημασίας για τη διατήρηση υγιών και όμορφων μαλλιών, αλλά και το κυριότερο, την υγιεινή της ρίζας της τρίχας, που ταλαιπωρείται ιδιαίτερα από ορισμένα, χαμηλής ποιότητας σαμπουάν και καλλυντικών, αλλά και από την μόλυνση της ατμόσφαιρας. Με την πάροδο του χρόνου, οι βούρτσες μαλλιών μπορούν να συσσωρεύσουν σκόνη, λάδια, προϊόντα μαλλιών, αλλά και βακτήρια, οδηγώντας σε προβλήματα στα μαλλιά και το τριχωτό της κεφαλής. Οι ίδιες οι βούρτσες μπορούν να γίνουν φορείς επικίνδυνων βακτηρίων, που μπορούν με την σειρά τους να φτάσουν σε εξανθήματα και σπάνια σε τριχόπτωση. Βήμα 1. Συγκεντρώστε τις προμήθειες σας. Πριν ξεκινήσετε, είναι απαραίτητο να συγκεντρώσετε όλες τις απαραίτητες προμήθειες για τον καθαρισμό της βούρτσας μαλλιών σας. Ακολουθεί μια λίστα με τα στοιχεία που θα χρειαστείτε. Την βούρτσα μαλλιών σας, μια χτένα με λεπτά δόντια, μια μικρή βούρτσα, μια παλιά σκληρή οδοντόβούρτσα, λειτουργεί το ίδιο καλά σαμπουάν ή υγρό σαπούνι, καλό είναι και ένα φυσικό πράσινο σαπούνι από αγνό ελαιόλαδο. Βήμα 2. Αφαιρέστε τις τρίχες και τα υπολείμματα. Ξεκινήστε, αφαιρώντας τυχόν χαλαρές τρίχες και υπολείμματα από τη βούρτσα των μαλλιών σας. Χρησιμοποιήστε τα δάχτυλά σας ή μια χτένα με λεπτά δόντια για να χαλαρώσετε και να ανασηκώσετε απαλά τα μαλλιά από τις τρίχες. Μπορεί να χρειαστεί να επαναλάβετε αυτό το βήμα αρκετές φορές, ειδικά αν η βούρτσα σας πρέπει ακόμα να καθαριστεί. Βήμα 3. Προετοιμάστε ένα διάλειμμα σαπουνιού. Γεμίστε ένα μπολ ή μια λεκάνη με ζεστό νερό και προσθέστε μια μικρή ποσότητα σαμπουάν ή υγρό σαπούνι. Αναδεύστε το νερό για να δημιουργήσετε ένα διάλειμμα σαπουνιού. Δεν χρειάζεσαι πολύ σαπούνι, αυτό δημιουργεί την διάσπαση των ελαίων και τη συσσόρευση προϊόντων στην ταλαιπωρημένη από την συχνή χρήση βούρτσα. Βήμα 4. Μουλιάστε τη βούρτσα. Βυθίστε τη βούρτσα των μαλλιών σας στο σαπουνόνερο, διασφαλίζοντας ότι οι τρίχες είναι πλήρως καλυμμένες. Αφήστε το να μουλιάσει για 10 έως περίπου 15 λεπτά. Με αυτόν τον εμποτισμό, θα σας βοηθήσει να μαλακώσετε τυχόν υπολείμματα και θα διευκολύνει τον καθαρισμό της βούρτσας σας. Βήμα 5. Τρίψτε τις τρίχες, χρησιμοποιώντας μια μικρή βούρτσα, όπως μια παλιά οδοντόβούρτσα, τρίψτε απαλά τις τρίχες της βούρτσας μαλλιών σας. Δώστε ιδιαίτερη προσοχή στη βάση των τριχών και σε όποια σημεία είναι ορατή η συσσόρευση του προϊόντος. Το σαπουνόνερο θα βοηθήσει στην απομάκρυνση κάθε επίμονης βρωμιάς και συσσωρευμένου λίπους, ιδιαίτερα αν έχετε λιπαρά μαλλιά. Βήμα 6. Ξεπλύνετε καλά. Μετά το τρίψιμο, ξεπλύνετε καλά τη βούρτσα μαλλιών σας κάτω από τρεχούμενο ζεστό νερό. Φροντίστε να αφαιρέσετε όλα τα ίχνη σαπουνιού και υπολειμμάτων. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε τα δάχτυλά σας για να κάνετε μασάζ στις τρίχες για να εξασφαλίσετε ένα απαλό ξέπλυμα. Βήμα 7. Στεγνώστε καλά τη βούρτσα μαλλιών σας. Τοποθετήστε την καθαρισμένη βούρτσα μαλλιών σας σε μια καθαρή πετσέτα ή χαρτοπετσέτα για να στεγνώσει στον αέρα. Βεβαιωθείτε ότι βρίσκεται σε καλά αεριζόμενο χώρο και αφήστε το να στεγνώσει εντελώς πριν την χρησιμοποιήσετε ξανά. Αυτό θα αποτρέψει τη δημιουργία μούχλας. Αν χρειαστεί από απόσταση, χρησιμοποιήστε και το πιστολάκι μαλλιών στο ζεστό. Βήμα 8. Συντήρηση ρουτίνας. Για να διατηρήσετε τη βούρτσα μαλλιών σας καθαρή και σε καλή κατάσταση, κάντε συνήθεια να αφαιρείτε τρίχες και υπολείμματα μετά από κάθε χρήση. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη χτένα με λεπτά δόντια για να το κάνετε αυτό γρήγορα. Επιπλέον, καθαρίστε καλά τη βούρτσα μαλλιών σας χρησιμοποιώντας τα βήματα που αναφέρονται παραπάνω κάθε λίγες εβδομάδες ή όταν παρατηρήσετε μια σημαντική συσσόρευση υπολειμμάτων.